Να σου απαγγείλω ένα πείμα, όπως στο σχολείο, που βγαίναμε έτσι γι' αυτό τη φόρεσα. Θυμήθηκα τον εαυτό μου. Της πατρίδας μου είσαι. Κοιτάγαμε και απάνω αυτά τα γράμματα. Έχει χρόνο. Έχει και το άγχος. Έχει χρόνο. Και στη μέση χαραγμένο έναν εδώ είναι που χανόταν η φωνή. Έναν τα σπροσταυρό. Ξαναρχόταν. Αλλά το σημαντικό είναι στη φράση που ακολουθεί. Αυτή λέγαμε στο σχολείο, δεν ήταν. Δεν φοβάται! Δεν φοβάται! Αμήνει, δεν φοβάται. Μωρέ, μια χαρά φοβάται ο Έλληνας. Βαρέθηκα να παρελάζω για την Επανάσταση του 1821. Την τιμώ, αλλά βαρέθηκα. Δεν είναι καιρός να κάνουμε μια επανάσταση κι εμείς για να παρελάζουν για μας αργότερα. Έτσι θα τη βγάλει το έθνος. Με ένα 1821 θα πορευτούμε. Θα φτάσουμε το 3050. Τότε θα κυβερνάει ο 20ος έγκονος του Καραμαλή. Ο Γιώργος θα είναι ακόμα αντιπολίτευση. Θα τον κρατήσουμε μέχρι να νικήσει. Έχει πάρει απόφαση στο συνέδριο. Τελειωμένο. Πού να ξέρω, κυρία μου, αν θα ζει και ο Μητσοτάκης. Υποψιάζομαι, ναι. Θα ζει. Από τον κύριο Καρονάκη έχουμε την πληροφόρηση, θα ζει. Και ρωτώ εγώ, το 3050 θα παρελάζουμε για το 1821. Δεν θα έχουμε ξεκουνηθεί ακόμα τους καναπέδες. Ω, πλίζα. Κυρία, πώς φτάσαμε από τον Καραϊσκάκη στον Τάβλη Ουισκάκη. Αυτός είναι ο καινούργιος ήρωάς μας. Ο Τάβλης Ουισκάκης. Πάει ο Καραϊσκάκης. Θα μου πεις πώς να κάνουμε την Επανάσταση. Τότε διώξαμε τους Τούρκους. Τώρα ποιον θα διώξουμε. Δεν θα βρούμε, πιστεύεις εσύ, κάποιον να διώξουμε. Δεν υπάρχει κόσμος που λες να πάει στο όλοι αυτοί που έχουν βαφτίσει τον εαυτό τους δημοκράτη και μας έχουν κατσικωθεί. Κοντεύει να γίνει η δημοκρατία τόσο βαριά. Πιο βαριά από τον τουρκικό ζυγό. Τώρα και πέφτει χαράτσι. Φύγαν οι Τούρκοι και θα είναι οι Έλληνες. Χειρότερο. Ο δημοκρατικός ζυγός, αβάσταγος, που θα έπρεπε, κυρία μου, με το που έλεγες ότι είσαι Έλληνας, κατευθείαν να πες το βαρέα ανθιγίνα. Έτσι. Προσφορά, ρε παιδί μου. Σε ένα λαό. Τι είσαι Έλληνας, πάρτα τα βαρέα. Θα τα βρούμε στο δρόμο. Όχι μόνο οι τραγουδιστάδες. Μην τα συγχωρήσουν να παίρνουν αυτά τα ενσύματα, τα πώς τα λένε, τα... Πες τα βρε κοπέλα. Πιστεύω ότι δικαιούμαστε σε αυτή τη δουλειά. Αυτά τα πιο βαριά ένσημα. Τα πιο βαριά ένσημα τα δικαιούμαστε. Αυτή νομίζει ότι είναι πιο βαριά. Πιο ασήκωτα. Αυτή νομίζει ότι τα ένσημα είναι βαρέα, δηλαδή του χρειάζεται άνθρωπο για να στα κουβαλήσει. Λέμε εγώ να πάω και στο Ίκα σήμερα έχω τα βαρέα να πάω. Μισό λεπτό και τα κουμπάς και πέφτεις. Έχουμε ακούσει, έχω να κολλήσω ένσημα. Έχω να κουβαλήσω ένσημα, δεν το έχουμε ακούσει. Τι γιορτάζουμε την 25η Μαρτίου, τι γιορτάζουμε. Κάτι για το 1821, δεν θυμάμαι. Την 28η Μαρτίου. Ήσαμε με τους Γερμανούς και τους Τούρκους. Όχι, τους Ιταλούς. Και κάτι άλλο. Πέλεγε η κοπέλα αυτή που θα παρελάσει, δεν θα παρελαστεί. Λοιπόν, όχι, κυρία μου, ξέρουνε. Εγώ διάλεξα αυτά τα παιδιά τα οποία δεν ξέρουνε. Αμέσως. Αυτό πάλι δεν το κατάλαβα. Και πες το, τι ήταν αυτό. Εδώ δες. Δείχναν στην παρέλαση και τα παιδιά που είναι ήμο, αν το πιστεύεις, δεν το πείσανε. Και τα βάλα μοζαΐκ. Είναι η ήμο που παρά την απεσιοδοξία τους παρέλασαν. Εγώ αυτό δεν το καταλαβαίνω, κυρία μου, συγγνώμη κιόλας. Τι κάναν τα παιδιά αυτά και πρέπει να μπει μοζαΐκ. Είναι κατηγορούμενα για κάτι. Τι είναι. Ή δείχνεις όλα τα πρόσωπα όπως είναι ή μην δείχνεις κανένα. Πώς σε χωρίς τη νεολαία και στιγματίζεις με μοζαΐκ τα πρόσωπά τους. Τι είναι κατηγορούμενοι γιατί έχουν το μαλλί προς τα κάτω. Τώρα βεβαίως, αν γινόταν πόλεμος, πιστεύω, για να δουν τον εχθρό, θα τη σηκώναν τη φράντσα. Αλλά αφού δεν υπάρχει εχθρός, γιατί είναι με το πάνω το μαλλί μέχρι κάτω. Λες και το άλλο μετά. Θα τρελαθούμε, κυρία μου. Μοζαΐκ. Με πρόσχημα τις αξίες δήθεν κρατούν την Ελλάδα πίσω. Πού ζούμε, κυρία μου, πού ζούμε. Τι ακούν τα παιδιά μας μόλις γεννηθούνε. Θα σου δείξω εγώ τώρα, κυρία μωρό, παιδί, που έπαιζε και μίλαγε στην τηλεόραση Φάνη πάλι Πετρολέα, το ταΐζαν το παιδί. Και έλεγε Φάνη πάλι Πετρολέα για το ασφαλιστικό. Να δεις το βλέμμα του παιδιού, μικρό παιδί, τι καταλαβαίνει. Άσε το χέρι του πως έχει ακουμπήσει το πρόσωπό του. Το έχει πιάσει σαν 80χρονος συνταξιούχος που του κόψαν το ΕΚΑΣ. Δεν βάζουμε στη ζυγαριά
κανένα πολιτικό κόστος όταν καλούμαστε να υλοποιούμε την ασφαλιστική μεταρρύθμιση για την οποία δεσμευτήκαμε απέναντι στους πολίτες. Δεν ξεπουλάμε τις δεσμεύσεις για τις οποίες λάβαμε την ισχυρή εντολή από τον ελληνικό λαό. Τι είναι γραμμένη, μικρός, ξέρει. Τα παιδιά, κυρία μου, αμέσως τα αρπάζουνε. Ό,τι βλέπουνε, κάνουνε. Βλέπουν τον πατέρα σου να χτυπάει το κεφάλι στον τοίχο, πάνε και αυτό τα χτυπά στην κούνια. Τάν. Έτσι. Μία μου έστειλε βίντεο που έχει μάθει το παιδί της να παίζει το Κυριάκος. Το Κυριάκος έχει γίνει παιχνίδι στα σπίτια. Το μαθαίνα στα μωρά. Ο Κυριάκος σταματάει απότομα. Τώρα θα σου δείξω και θα δεις. Δες, παιδί μου, το μικρό Κυριάκο. Να επανέλθω. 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 Σε αποκλειστικότητα, μικρός Κυριάκος. Ντύθηκε που λες. Η Φάνη πάλι πετραλιά. Και Φάνη και πάλι και πετραλιά. Τα έχει όλα τα κακά της μοίρας της. Σαν να τη χτυπήσαν κατάρες. Φάνη. Πάλι. Λέει να φύγω και πετραλιά. Ντύθηκε λοιπόν η Φάνη πάλι. Πετραλιά. Στολίστηκε, βάφτηκε. 8 ώρες να της κάνω το μαλλί. Τρίχανε μην πετάει. 2 ώρες το μάτι γύρω-γύρω εδώ το φέρνουνε. Για να πάει στον πρόεδρο της Δημοκρατίας, η Μαντόμ, να μας πει τι. Απενεργοποίησαμε την ορολογιακή βόμβα του ασφαλιστικού. Απενεργοποίησαμε την ορολογιακή βόμβα του ασφαλιστικού, είπε η πυροτεχνουργός. Φάνη, η κομμάντος της Νέας Δημοκρατίας, απασφάλισε. Τι ακούμε. Θέλω να ρωτήσω κάτι. Είναι μέσα στις αρμοδιότητες του Προέδρου της Δημοκρατίας να ακούει την παπαριά του καθενός? Αυτός δεν είναι πρόεδρος της Δημοκρατίας, αυτός είναι ψυχίατρος. Πάει ο καθένας, λέει το πρόβλημά του, φεύγει. Αυτό δεν είναι προεδρικό μέγαρο, αυτό είναι Δαφνή Κολονακίου παράρτημα.